ασμένος δεκτές από την Ευρώπη και από την κυρία Μέρκελ. Καλά, εγώ θυμάμαι πολύ καλά αυτό που λέγαμε και το έλεγε και ο Πρωθυπουργός, ο σημερινός Πρωθυπουργός, τότε αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ότι ξέρουμε πολύ καλά ότι η διαπραγμάτευση δεν θα είναι ένας περίπατος στην εξοχή. Ξέραμε προφανώς. Αυτό που σας λέω είναι μοταμό. Ναι. Οι λέξεις είναι όπως σας τις λέω. Και θα σας πω ακριβώς ότι θα όμως το δεχθεί. Δεν υπάρχει μία στο εκατομμύριο να μην το δεχθεί και θα είναι μέρα μεσημέρι, μου είπε. Έφτιαχνε κλίμα. Έφτιαχνε κλίμα. Να σας απαντήσω όμως, γιατί το θεωρώ σημαντικό και νομίζω, επειδή υπάρχει και πολύ απλή εξήγηση. Κανείς μας δεν περίμενε ότι με τη μία, από την πρώτη εβδομάδα των διαπραγματεύσεων, η στάση της κυρίας Μέρκελ, της γερμανικής κυβέρνησης, θα ήταν πολύ ωραία, τα λέτε, ελάτε από εδώ, περάστε, θα αλλάξουμε ό,τι έχουμε πει και πολύ ωραία θα συνεχίσουμε έτσι την πορεία της Ευρωζώνης όπως θέλετε εσείς. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά και το ξέραμε και το λέγαμε και προεκλογικά ότι είμαστε αισιόδοξοι όπως είμαστε και τώρα ότι θα καταλήξουμε σε μια αμοιβαία υποφελή λύση. Ξέραμε όμως πολύ καλά ότι αυτό δεν είναι ένας αγώνας ταχύτητας, δεν είναι ένα σπριντ, είναι ένας αγώνας που θέλει και αντοχή. Αυτό το βλέπουμε να εξελίσσεται τώρα εδώ και 10 μέρες. Τώρα εξελίσσεται σε σπριντ, γιατί μας βάλανε πολύ σκληρές προθεσμίες. Να σας απαντήσω και μάλιστα η μία είναι την Τετάρτη με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η δεύτερη είναι την Παρασκευή, αν εντωμεταξύ έχουμε ζητήσει. Ξέρετε πόσες προθεσμίες μας έχουν μπει από την αρχή που έχουμε αναλάβει ως κυβέρνηση μέσα σε 15 μέρες. Μας μπήκε πρώτη προθεσμία στο προηγούμενο Eurogroup. Μας λένε ότι αν δεν υπογράψετε το κοινό ανακοινωθέν, υπόθηκε, ήμασταν στις Βρυξέλλες, τελειώνουν οι διαδικασίες συζητήσεων και διαπραγματεύσεων. Την επόμενο πρωί δεν υπογράψαμε. Το επόμενο πρωί έρχεται ο κύριος Ντάιζελμπλουμ, αναζητά τον κύριο Τσίπρα στις Βρυξέλλες και προσπαθεί να βρει ένα σημείο επαφής. Βγαίνει τότε το κοινό ανακοινωθέν του κυρίου Τσίπρα και του κυρίου Ντάιζελμπλουμ, που λέει κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με το σημερινό, με το σημερινό σχέδιο κοινού ανακοινωθέντος. Ξέρετε τι απειλές είχαμε δεχτεί όταν η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, ο κύριος Ντράγκη στην ουσία, προέβη σε μια επιθετική κίνηση για διακοπή της αποδοχής των ελληνικών ομολόγων. Μας έλεγαν ότι θα καταρρεύσει το σύστημα, οι τράπεζες, θα γίνει το ένα, θα γίνει το άλλο. Τίποτα δεν έγινε. Καλό είναι λοιπόν να γνωρίζει ο κόσμος, και αυτό είναι νομίζω από τα πιο ουσιαστικά που θα μπορούσαμε να πούμε και σήμερα, ότι δεν υπάρχει ούτε φόβος, δεν πρέπει να υπάρχει ούτε αγωνία για το τι θα γίνει. Το χρηματοπιστωτικό σύστημα και οι τράπεζες είναι σταθερές. Είναι δυνατόν να μην υπάρχει αγωνία? Προφανώς. Κανείς δεν θέλει να πυροβολήσει τα πόδια του αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι δεδομένο. Αν πιέζεται η ελληνική κυβέρνηση, το ίδιο πιέζονται και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το ίδιο πιέζονται και οι εταίροι. Αυτή τη στιγμή αυτό που χρειάζεται είναι ψυχραιμία. Η ελληνική κυβέρνηση αυτή τη στιγμή έχει αποδείξει και θα το αποδείξει και ακόμα περισσότερο ότι έχει και την αποφασιστικότητα και την υφαλιότητα για να διεκπεραιώσει τη λαϊκή αντολή που έχει λάβει. Μάλιστα. Η οποία δεν είναι ένα πείσμα μόνο απέναντι στον ελληνικό λαό, είναι και μια υποχρέωση και μια ευθύνη που έχουμε όλοι μας οι Ευρωπαίοι απέναντι στους Ευρωπαίους πολίτες. Θα ξανάρθω σε εσάς, όχι Κάτια μου, δεν θα μπούμε σε ερωτήσεις τώρα, γιατί πρέπει να πάω πολύ γρήγορα.